Δίνουμε όλοι το παρόν την Κυριακή. Τις κάλψες. Και ποντάρει ψωφιό άλογο. Αυτός είμαι και το ξέρετε. Σας το Κι εγώ ποντάρω φαβορί και χάνω καφετιά. Μήπως μπορείτε να μου πείτε, κύριε Σρόιτερ, ποιο κόμμα πληρώνει στην εφορία? Οι επιχειρήσεις πληρώνουν στην εφορία. Τα κόμματα δεν πληρώνουν στην εφορία. Τα εθνικά σύνορα και ένα μέρος της εθνικής κυριαρχίας θα περιοριστούν χάρη της ειρήνης και της ευημερίας και της ασφάλειας στη διευρυμένη Ευρώπη. Και πάνε για κρυθάρι, σου πήρανε τα μάνεϊ. Και πάνε για κρυθάρι. Να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και την βοήθειά τους. Ο λαός είναι ένα ακραίο, λαϊκίστικο και ανεύθυνο κόμμα. Επισκέπτονται τη Μονή Βατοπεδίου και ο Πρωθυπουργός μες στη μεγάλη αίθουσα της Μονής βεβαιώνει τον Εφραίμ και το ηγούμενο συμβούλιο του. Το κόμμα θεαρονικής πρόεδρος. Φίλες και φίλοι, λεφτά υπάρχουν. Δεν ντρεπόμαστε καθόλου, γιατί η διαφάνεια για μας είναι τρόπος ζωής. Εγώ είμαι Αριστοτέλης ο Παυλίδης. Κουντολάδος ο Μανούσης. Αλλά για σαν έχετε να ρίξετε ποδαράτο τώρα. Και ο το στόπ μπόλικο. Διότι όταν είχαμε δραχμή και είχαμε λίμματα, υποτιμούσαμε ηρωικά τη δραχμή, τρώγαμε τα λεφτά του ελληνικού λαού, εμείς οι πολιτικοί. Τα πήγε χρεωμένο, ποντάρισε σε φαβορί. Στις 7 Ιούνιου πάμε κάλπη, ΣΥΡΙΖΑ χαλαρά. Κι άλλος με άλογο κουτσό. Που βάζει την τσέπη στο χέρι του οικογενειάρχη με να κάνει φοροεπιδρομές. Και πάνε για κρυθάρι, σου πήρανε τα μάρκα σου. Και πάνε για κρυθάρι. Και μου λένε και κλείνω. Και μου λένε και κλείνω. Και μου λένε και κλείνω. Και μου λένε και κλείνω.